πάνω από 3 μήνες. Το ερώτημα είναι τα λεφτά. 8 χρόνια που είναι ο ίδιος ο εργολάβος. Και όλο το φτιάχνει και ποτέ δεν τελειώνει. Και τώρα πάνε σε μια λύση, η οποία θα κάνουν στην ουσία. Βάζουν τις μετένιες πλάκες και θα κατεβάσουν από πάνω να δείχνουν. Αυτό το έργο πάνω από 3 μήνες χρειάζεται. Αλλά 8 χρόνια μιλάμε ότι συνέχεια μετά, κάπου πάνω. Εμείς είχαμε πάρει απόφαση σαν το κέντρο, γιατί το θεωρούμε ότι είναι το σύμβολο της. Να μην πω τώρα τι λέμε. Θα πάω να κάνουμε μήνυση κατά πατώση υπευθύνων. Μην γίνεται αλλιώς. Έτσι. Προσέξτε τώρα. Ένα είναι εκεί. Είναι μια γέφυρα εκεί που στη Σκυθία, στο Καμέζι. 10 χρόνια στέκει εκεί, ατελείωτη. Είναι εδώ στον Κόμπο. Τώρα έμαθα πάλι σήμερα ότι μάλλον θα το σταματήσουν και αυτό. Θα πάει και αυτό δεκαετία. Είναι οι φυλακές της Νεάπολης που λένε τώρα 10 χρόνια ποτέ δεν τελειώνει και αυτές. Και άλλους οδρόμους. 5. Ναι. Και δεν μιλάμε εδώ, πια για διαβόλιο, το άξονα, ούτε για τίποτα σχολασία. Όχι, δεν μιλάμε τίποτα. Γενικά η Κρήτη όμως, για να τα λέμε τα πράγματα στο όνομά του, 25 χρόνια, 30, είναι τι έργα έχουν γίνει στην Κρήτη αναπτυξιακά σε σχέση με αυτά που δίνει η Κρήτη στην υπόλοιπη Ελλάδα. Ένα αεροδρόμιο και αυτό δεν ξέρω τι. Και ιδίως το Λασίδι απολύτως. Το Λασίδι τώρα. Απολύτως. Επειδή φταίμε κι εμείς οι δασιδιώτες για πολλούς λόγους. Είμαστε ειλικρινά στο μηδέν. Έργα δεν γίνονται. Τα έργα που έχουν ξεκινήσει δεν τελειώνουν. Ένα έργο, να πεις πνοής έργο, να γίνει που να δώσει τον νομό κάποια όθηση μετά από 5 χρόνια, 10 χρόνια δεν υπάρχει, δεν έχει προγραμματιστεί. Εργοστάσια δεν έχουμε, βιοτεχνίες μεγάλες δεν έχουμε. Δεν έχουμε τίποτα. Η Μαρίνα τώρα και εσύ. Για το γραφείο μου μαζί με το Δημάρχο. Εγώ τυχαίνει να είμαι διευθυντής στη Μαρίνα. Είχαμε επισκεφτεί τότε εσάς και μιλήσαμε με τον Μαρίνα. Μία Μαρίνα που προσέξτε. Δεν χρωστάει. Βγάζει λεφτά. Κληρώνει το κράτος μόνο οι σπόρες όλα αυτά 600.000. Η Μαρίνα δεν λαμβάνει τίποτα. Σου για ποιο λόγο. Δεν το είδε πια. Γιατί είναι υδροδρόμιο. Και εγώ την έχω κάνει τον άνθρωπο. Η Μαρίνα που σου πούνε... Καλά, μα την πάρει δύο. Δεν μπορεί. Το υδροδρόμιο δεν μπορεί να πάρει δύο. Ναι, δεν ξέρω αν το είπα. Το υδροδρόμιο δεν μπορεί να το πάρει ιδιώτης. Η Μαρίνα του Αγίου Νικολάου έχω υπέγραψε και είναι υδροδρόμιο. Το έχει το προσωπικό, δεν έχει το υδροδρόμιο. Πώς δεν είναι, μας είπαν ότι ένα υδροδρόμιο θα γίνει και αυτό στη Σιτία και ας ζήσουν πάλι ατσεχωνόμαστε μεταξύ μας γιατί θα γίνει στη Σιτία. Έτοιμα και θυμάμαι ότι είναι κρίση για τη Μαρίνα του Αγίου Νικολάου. Αυτό είναι πολύ εργαλειτικό. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Δεν μπορεί να το πειράξει κανείς. Πρέπει να υπάρχει όμως αρχή της Μαρίνας και του Δήμου. Ο Δήμαρχος το θυμότανε. Το 2008 είχε έρθει ο Δήμαρχος και το είχε υπογράψει από τα πρώτα υδροδρόμια τα οποία είναι στην Ελλάδα. Δεν το ξέρω. Βέβαια και αυτό πρέπει να το ψάξετε διότι αυτοί που είναι υδροδρόμιοι δεν μπορούν να το πειράξουν. Πολύ ωραία. Καλή. Έτσι είναι καλό. Πάει τώρα αυτό. Γενικά είστε σε ένα νομό που εδώ φαντάζομαι, εντάξει, αγωνιζόμαστε, αλλά κάπου πια, ξέρετε, κάποιες φορές νιώθουμε κι εμείς ότι και να σας πω την αλήθεια. Γιατί, επί 20 χρόνια και έδινε το Πασόκ, έδινε η Κρήτη στο Πασόκ και το Λασίδι 60-70%. Το Πασόκ έλεγε άσχους, εγώ συνήθως δεν μιλάω για κόμματα, αλλά μια και είμαστε εδώ, θα το πω. Δε, αφήστε τους, αυτοί, εντάξει, το Λασίδι δεν ακόμα καλύτερα. Η Νέα Δημοκρατία έλεγε, εγώ δεν βάζω από εκεί να βουληθεί και εδώ να βγάζω με το ζόρι. Οπότε, οπότε έβγαινε και αυτή γιατί. Και στον Τρίζο κάναμε και δύο και στην καταλήψαμε εντελώ. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Έτσι, καλύψαν τι θέσει και οι δύο. Σα κάνω αναλύσει όσε θέλετε, αλλά η πραγματικότητα είναι ο μη και τη λέω μα. Η αλήθεια είναι αυτή. Άρα τώρα χαίρομαι ειλικρινά και αυτό το λέω γιατί είναι αλήθεια που ήρθατε σήμερα στο Λασίδι. Γιατί αυτέ τι μέρε στο Λασίδι για πρώτη φορά μπορέσαμε φορείς, ο Μανώλης όλοι μας, και ενώσαμε τον κόσμο, τη Σιτία, την Ιεράπετρα, τον Άγιο Νικόλαο. Γιατί εκμεταλλεύονται χρόνια το ότι είναι τρεις πόλεις ισοδύναμες και καταλαβαίνετε τώρα, είναι και το πολιτικό. Και βάζουν τον αυτοματισμό μας. Είναι το πολιτικό σύστημα του νομού, το οποίο αυτό είναι, είναι το ίδιο 20 χρόνια, αυτό είναι κατά κύριο το ίδιο 20 χρόνια, αλλάζουν οι ρόλοι και τι, ποιο είναι αυτό που μπορούν να ποντάρουν κάθε φορά, το πιτσισμός. Είπατε, οι υδατοδρόμοι στον Άγιο Νικόλαο, θα βγει τώρα για να πει το σπρώμα, λέω όχι, θέλω κι εγώ. Θα βγει η Ιστία, θέλω κι εγώ. Κάπου το εκμεταλλεύονται και τελικά δεν γίνονται πράγματα στο Λασίδι. Δεν είναι επέμβαση στο Λασίδι μεταξύ του νομού. Υπήρξε και ήταν μια μεγαλειώδη συνειδητοποίηση η οποία ειδικά στο Λασίδι έχει να γίνει πάρα πολλά χρόνια. Σημαίνει ότι ο κόσμος
ψήφισε και εγώ χαίρομαι που είσατε σε αυτή τη συγκυρία που σας ομιλήσατε. Είπα πολλά, αλλά δεν θέλω να πω πέρσι. Εμείς, ανεξάρτητα έννοιας, αυτό που επιδιώκουμε, όχι κομματικά, είναι βλέποντας ότι πια η πατρίδα μας έχει περάσει από οικονομική κρίση, ανθρωπιστική κρίση και πλέον πάνω στο ξεπούλημα των πάντων, θα μας κατασχέσουν ιδιωτική περιουσία, δημόσια περιουσία, θα μας επιτρέψουν τους Έλληνες σε επανήλθεια 250 ευρώ, ούτε 350 που λένε, ούτε 300. Θα κάνουμε τα πάντα προκειμένου να ενώσουμε όλες τις φωνές των πολιτών, είτε είναι άνεργοι, είτε είναι εργαζόμενοι, είτε συνταξιούχοι, είτε είναι μικρομεσαίοι επαγγελματίες, προκειμένου να αντισταθούν και να διώξουν αυτή τη στιγμή την ξένη κατοχή. Και αυτό είναι που προέχει. Την ίδια στιγμή που εμφανίζονται και φαινόμενα επικίνδυνα για την τόπο. Δεν μπορεί να επιτρέψουμε σε αυτόν τον τόπο που έχει νεκρούς από τη γερμανική κατοχή για τους Ναζί να υπάρχει νεοναζισμός. Είναι απίστευτο. Εδώ λοιπόν πρέπει να μπορέσουμε να κάνουμε το μεγάλο μέτωπο. Και ο καθένας εκεί που ανήκει πολιτικά. Και εμείς, το γεγονότητα, ανήκαμε σε διαφορετικούς χώρους. Και όμως ενωθήκαμε, κάναμε σαν εξάρτητους Έλληνες, είναι άνθρωποι μαζί που προέρχονται το Πατριωτικό Πασό, άνθρωποι που προέρχονται την Παλιά Νέα Δημοκρατία, άνθρωποι που προέρχονται την Αριστερά. Εδώ δεν έχει αριστερά και δεξιά. Εδώ ενωθήκαν αυτοί για να μας πουλήσουν. Ενωθήκαν όλοι μαζί. Συνδικοί αυτή τη στιγμή στην κυβέρνηση, Νέα Δημοκρατία, το Πασό και η Δημάρ. Εμείς οι άλλοι τι θα κάνουμε, θα κάτσουμε πίσω να κάνουμε την πολυτέλεια, θα βγούμε μαζί, θα κάνουμε ένα μέτωπο. Και θα αντιδράσουμε απέναντι σε αυτό το ξεπούλημα τη πατρίδα μας και των παιδιών μας, γιατί θα φύγουν όλοι. Τα παιδιά μας θα φύγουν. Πάνω στο εξωτερικό. Ξέρετε όμω, όταν συνεχίζει από τότε που ξεκίνησε ο χρησμό από το 1961, σαν να ξεκινήσει το Μύρο Ζουμπίτη. Και δεχόταν εργαζόμενου από την υπόλοιπη Ελλάδα. Δηλαδή ήρθαν από Μακεδονία, από Κράτη, εργαζόμενοι εδώ, γιατί δεν πήγαν εδώ, κάνανε εδώ οικογένειε, περιουσία κτλ. Ήταν πάντα ένα νομό, ο οποίο έδινε εργασία, δεν έφτανε. Δεν φτάνανε τα εργατικά χέρια του νόμου. Τώρα, δυστυχώς, όχι μόνο περισσεύουν, αλλά δεν ξέρω πια τι θα κάνουν. Γιατί υπάρχει ένα θέμα, κύριε Πρόεδρε, ιδίως για τους ξενοδοχείους και αφορά και εσάς. Είναι ότι εδώ πέρα μετατρέπουν τις μονάδες από όλοι inclusive για τους τουρίστες και σε όλοι inclusive για τους εργαζόμενους. Δηλαδή εδώ βάζουν βραγιολάκι στους τουρίστες για να μην βγαίνουν έξω, να μην καταναλώνουν τοπικά προϊόντα, άρα αγροτική παραγωγή πάει στο καλάτι. Τώρα πάνε να κάνουν όλοι inclusive και τους εργαζόμενους. Και αυτή είναι η λογική των ειδικών οικονομικών ζωνών που κάνουν προωθούν. Σε άλλη μορφή τι κάνουν και εδώ. Εδώ παραβάλλουν πακέτο λοιπόν από δουλεμπορικά γραφεία. Και δεν μιλάμε για γραφεία προστασία, είναι δουλεμπορικά γραφεία. Τα οποία παραβιάζουν με παραδειγματική την νομοθεσία, με την ανοχή του κράτους και των υπηρεσιών και φέρνουν εδώ πέρα διαμαρτυρευόμενους μέχρι να συνηθίσετε 350 ευρώ. Και όταν τα συνηθίσετε, τότε θα σου πούνε Ελλάδα όπως κατάσχουν για το σπίτι τώρα, έλα να δουλεύει πια. Με εξευτελιστικούς μισθούς. Και αυτά που λέει ο γραμματέας του Υπουργείου Οικονομικών Ομέρων για τα 350 και για τα ποσοστά της. Για λιγότερα. Βέβαια και το παλί. Μα το έχει υπογράψει ο Σαμαράς και ο Βενιζέλος, το έχουν υπογράψει πριν από τις εκλογές. Σαν τα 18 σημεία. Γιατί τα άλλα που είπε ισχύουνε. Και βέβαια θυμάστε τη συνθήκη Γκόλκενστάιν, ελάτε. Κάνε καλά, είστε συγγνώμη. Αλλά θυμάστε τη συνθήκη που έχει στάσει. Δεν εφαρμόσαμε. Και έχουμε τώρα και εταιρείες ενοικιαζόμενων εργαζόμενων, οι οποίοι τώρα τι κάνουν. Γιατί συνεργάζονται με εταιρεία, ας πούμε από εδώ, με εταιρεία που ενοικιάζει εργαζόμενους από την Κύπρο και φέρνουν Ρουμάνους, Βούλγαρους κτλ. Όπως κάνουμε με την Ολυμπιακή, με την Ολυμπιακή άρχισε αυτό. Εμείς βέβαια εδώ προσπαθήσαμε όσο μπορούσαμε και αυτό το σταματήσαμε. Αυτό. Αλλά το άλλο τώρα είναι δύσκολο. Αλλά είναι όμως σημαντικό, δηλαδή εμείς πάντως είμαστε που δεν υπάρχουν χέρια. Το πρόβλημα, κύριε Πρόεδρε, είναι να επιμείνετε με το θέμα της ανεργίας. Έχω μεγάλο πρόβλημα. Δεν θα ζήσω κόσμος. Διότι δουλεύουν 4 μήνες οι εργαζόμενοι, όλοι δουλεύουν και βάλουν 100 ένσημα. Πολλές φορές πληρώνει το σωματείο 10 ένσημα, 5 ένσημα για να μπουν οι εκατομμύρια στο Ταμείο Ενεργείας. Μετά θα τους λέει οι 8 μήνες τι θα γίνουν αυτοί οι άνθρωποι. Πώς θα ζήσουν. Τώρα παίρνουν 360 ευρώ. Θα κουτσοβολεύεις, διότι άλλος έχει συνήθεια και άλλος παιδιά σπουδάζουν αυτό. Η ενεργεία είναι πολιτική τους. Το είπαμε στον κύριο Υπουργό, προχθές που ήρθε στη Στία, και μας είπε ότι το θέμα δεν το ξέρει. Ποιος είναι ο Δούτσης, ήθελε να κάνει τα εγγένεια στις κατοικίες. Απόψε έχει συζήτηση και θα είμαι και με βουλευτικός εκπρόσωπος για την ανεργία. Δεν το ξέρει. Τι του είπατε δηλαδή. Του είπαμε ότι τα 4 τελευταία χρόνια μας είπαν ότι όταν συμπληρώσει 450 μέρες επιδοτούμενες στον ΟΕΕ. Μετά το 2013 δεν θα πει κανείς εργαζόμενος στο Ταμείο Ενέργειας. Και λέει: εγώ δεν το ξέρω. Και πήρε κάποιο Γιάννη. Πήρε
Και λέει ότι θα το ρωτήσω σε εγώ. Ότι είναι νόμος του έργου. Δεν είναι από εμάς, είναι από το Πασόκ. Και τι μου λέει το Πασόκ. Εσείς τώρα, εσείς του λέω ότι περάμε το Πασόκ. Είναι δυνατόν να τα ψηφίζουν και να τα ξέρουν. Έτσι μας είπε. Λοιπόν, τι θα γίνω λοιπόν εμείς του λέω. Πώς θα ζήσουμε. Ακούστε κάτι. Θα φάει ο ένας τον άλλο. Θέλω να είμαι απόλυτα σαφής. Είμαστε στο 50% του δρόμου για την εσωτερική υποτίμηση. Αυτοί όπου μπαίνουν με το Διεθνές Ολυμπιακό Ταμείο, αυτό που σκοπό να κάνουν, να κάνουν ιστορική υποτίμηση. Αν διαβάζετε την έκθεση, που έβαλαν τα επίκαιρα, που έκλειφαν τα προχθές, τα οποία είναι από το London School of Economics και το Open Europe, λέει ότι η Ελλάδα μέχρι τώρα έχει φτάσει το 50% τη ιστορική υποτίμηση. Για να γίνεται αγωνιστική της Γερμανίας, να πάει άλλο 50%. Που σημαίνει 50% κάτω βασικό μισθό, που σημαίνει αύξηση τη ανεργία, που σημαίνει αύξηση τη σύγκριση, φτωχοποίηση. Και βλέπετε ότι λένε μέσα στην έκθεσή τους, το οποίο έχουν υπογράψει και οι δύο, και ο Βενιζέλος, και ο Σαμαράς, και ο Κουβέντης τώρα. Λέει ξεκάθαρα μέσα ότι θα πρέπει να φτάσουμε τη σχέση του ΑΕΠ περίπου στο 25%. Τι σημαίνει αυτό. Σημαίνει ότι θα πρέπει να είναι παραπάνω άνεργοι, οι οποίοι θα παραμείνουν άνεργοι μέχρι το τέλος του 2014. Και δεν ρωτάει, ένα καταλήγουμε 500.000 οικογένειες άνεργοι μέχρι το τέλος του 2014, πώς θα ζήσουμε. Εδώ έχει 500.000 οικογένειες που δεν έχουν ένα ημεροκάματο. Αυτή είναι λοιπόν η πολιτική τους. Η πολιτική τους είναι να υπάρχει παραπάνω ανεργία, ενσυνείδητα την κάνουμε, παραπάνω ύφεση να γίνουμε δίθεν ανταγωνιστικοί. Πρέπει να ξεσηκωθούμε. Και δεν φτάνει μόνο κουβέντα. Εμείς στην Βουλή τι μπορούμε να κάνουμε. Μόλις τις δυνάμεις έχουμε. Και με τις άλλες δυνάμεις της αντιπολίτευσης, ασχέτως αν υπάρχουν θέματα που διαφωνούμε στα εθνικά ή σε κάποια θέματα, θα προσπαθήσουμε να δημιουργήσουμε άμεσα. Όμως πρέπει να ξεσηκωθεί ο κόσμος. Δεν μπορεί να προχωρήσουμε όταν κάνουμε μία διαδήλωση και απ' έξω έχει 500 άνθρωποι. Είναι ξεκάθαρο. Ένα άλλο θέμα.